Καλωσορίσατε στη Δράμα, στο κατάστημα Στάθης Κουμπιά, Ίωνος Δραγούμου 29, στο κέντρο της πόλης. Καλωσορίσατε Πέμπτη, σήμερα είμαστε όλη μέρα ανοιχτά, μέχρι τις 8.30 ώρα το βράδυ και ένας χαμός σήμερα, ένας χαμός ειλικρινά. Είπα δεν θα ανοίξω σήμερα, όμως τα παιδιά δεν με αφήνουν. Εδώ μια προετοιμασία η Σωτηρία. Είχα πάρα πολύ όμορφες επισκέψεις από Θεσσαλονίκη, από Κατερίνη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Απλά δεν ετοιμάστηκα καθόλου. Τίποτα. Ανοίγουμε ένα live γιατί ξέρω ότι με περιμένετε. Καλώς ήρθατε στο κέντρο της πόλης και στα τηλέφωνα 2521 40 19 39. Σας περιμένει ο Ανδρέας, ο Νίκος και η Σωτηρία. Η αγαπημένη μου η Ολυμπία λοιπόν, που κάθε μεσημέρι με περιμένει και καρφιτσώνουμε παρέα τα τηλέφωνα 2521 0 45 338, η δεύτερη τηλεφωνική μας γραμμή. Σήμερα λοιπόν ετοίμασε εδώ πίσω η Σωτηρία ροζέτες, μία τραβέρσα σε πάρα πολύ μοντέρνα, πάρα πολύ όμως μοντέρνο σχέδιο και χρώματα, μαύρη βάση, μαύρο μουλινέ, πόντζα ύφασμα αγαπημένο. Μια πολύ μοντέρνα τραβέρσα για όλα τα σπιτικά. Λοιπόν, μισό λεπτό για να μου το ξαναγράφεις Ολυμπία, σημαίνει ότι δεν μπήκαν τα τηλέφωνα. Όχι, παρέλαβα την αναγέννηση, λέει η κυρία Σοφία. Υπέροχο, ευχαριστώ πολύ. Η αναγέννηση είναι ιδιαίτερο ύφασμα, είπαμε. Αν πήρατε την λινάτσα της Βάικαρτ, πανέμορφο σχέδιο, ένας πανικός. Λοιπόν, οι ώρες οι καλές και τα τρία υφάσματα πίσω είναι πόντζα ύφασμα. Τι σημαίνει πόντζα ύφασμα λοιπόν? Ένα αγαπημένο ύφασμα, κεντάμε με ολόκληρο το μουλινέ. Εδώ θα ευχαριστηθείτε τρύπες, θα βγάλετε τα γυαλιά και πιστέψτε με, ευχάριστα θα κεντήσετε πολύ όμορφα σχέδια. Ανεκπλήρωτη πόθη, οι ώρες οι καλές και οι ροζέτες. 3 τραβέρσες και τα 3 είναι σε τραβέρσες. Δικά μας σχέδια, Στάθης Κουμπιά σχέδια, μείον 20%. Μείον 20% τρέχει για όλο το μήνα. Χαμός. Μείον 20% και τα σταμποτά. Πολλές κυρίες και από εδώ στη Δράμα έρχεστε να τα δείτε από κοντά, να κεντήσετε όμορφα σχέδια και ευχαριστώ πάρα πολύ για όλο αυτό. Είχα επισκέψεις, είμαι πάρα πολύ χαρούμενη, είχα επισκέψεις από την κυρία Αναστασία που μας βλέπει στο YouTube, τα φιλιά μου, και ευχαριστώ πάρα πολύ και τους συζύγους και την κυρία Σοφία Μαχαιρίδου Φλόρου από την Κατερίνη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ θα ευχαριστώ τους συζύγους που σας φέρνουν εδώ στο κατάστημα, κάνουν και την υπομονή τους 1-2 ώρες εδώ, να δούμε τα κεντήματα, να δούμε τελειώματα και ευχαριστώ πάρα πολύ. Όσες κυρίες μπορέσετε να έρθετε στο κατάστημα εδώ στη Δράμα μία εκδρομή, θα είναι πολύ μεγάλη χαρά. Στο σχολικό καμβά κεντάμε με 3 κλωστές. Τριπλό δεν είναι, Σωτηρία? Λοιπόν, ναι. Με 3 κλωστές διπλά χρυσά. Σχολικός καμβάς. Εάν έχετε πάρει τα τριανταφυλάκια της Άνοιξης, από ούγια σε ούγια τετραγωνίζει 1x1, ένα φανταστικό σχέδιο, ένα πολύ όμορφο σχέδιο καρέ. Οι ώρες οι καλές έχουν και ντυμένο μπουλντούρα. Μία μικρή μπουλντουρίτσα έχει στο σχέδιο το μετρητό και χωρίς μπουλντούρα στο γνωσό σύφασμα. Όμως, πολύ όμορφο σχέδιο, πολύ καθαρή στάμπα από το Ανθέμιο, οι ώρες οι καλές μείον 20%. Γνωσό ύφασμα είμαστε εδώ, τριπλό μουλινέ διπλά χρυσά και πόντζα ύφασμα στο φυλάδιο το μιλιμετρέ, ολόκληρο μουλινέ και αλυσιδάκι. Τι όμορφα μου γράφετε, τι ωραίο πλάνο, υπέροχα τα εργόχειρα πίσω, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Το πλάνο μου είναι λίγο γρήγορο, πρόχειρο και ένας πανικός. Λέω ότι η Σωτηρία δεν πειράζει, το τραπέζι μας είναι πάντα έτσι γεμάτο, με χαρτιά, με παραγγελίες, με χρυσοκλωστές. Έτσι είμαστε κανονικά. Δεν προλάβαμε σήμερα να ετοιμαστούμε, αλλά δεν πειράζει, θα περιμένω και τις δικές σας ερωτήσεις. Βροχερά Χανιά. Λοιπόν, θέλω να σας πω ότι εδώ είναι ηλιόλουστη μέρα πάλι σήμερα. Ημέρα Πέμπτη έχουμε λαϊκή και ένας πανικός. Μου γράφει στα τηλέφωνα γιατί δεν καρφιτσώστε
γράφτηκαν, έτσι. Λοιπόν, έλα πάμε, Κατερινάκη μου. Για πάμε λίγο να δω. Δεν το παίρνει, γιατί... 2, 5, 21, 40, 19, 39. Εάν θέλετε να ρωτήσετε κάτι τη Σωτηρία, που το πρωί μιλάει μόνο στα τηλέφωνα. Όλα υπέροχα, τα θέλω και εκεί μου λέει η κυρία Κατερίνα Μπαζιώτη, και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την αγάπη σας. Γνωρίζοντας ότι στέλνω σε κάθε σπιτικό, σε κάθε κυρία που θέλει να κεντήσει 4 το λιγότερο σχέδια σε κάθε κυρία, ξέρω ότι και όλα αυτά εδώ τα σχέδια θέλουν τελειώματα στη συνέχεια και θα μοιραστούν σε πολλά μαγαζιά που θα επιλέξετε για το τελείωμα. Τώρα τι θες να μας πεις? Γεια σου Κική, θα έρθουμε μια μέρα, λέει η κυρία Σοφία Χρυσανθίδου, με πολύ χαρά σας περιμένω. Κάρπαθο που μας βλέπει κάθε μέρα, κυρία Ρινούλα, ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε καλά. Έτσι έχω αδυναμία σε κάποιες περιοχές που πραγματικά κάνοντας όλο αυτό το καθημερινό το live, πραγματικά είχα πολλά νησιά στο μυαλό μου και πολλές περιοχές που ίσως δεν έχετε σαν καταστήματα σαν το δικό μου, και ήθελα να σας δώσω την ευκαιρία και να μας γνωρίσετε, να γνωρίσετε τι ήδη υπάρχουν, και είμαι πολύ χαρούμενη σε αυτό. Οι δημιουργικοί άνθρωποι πρέπει να τα έχουν όλα γύρω τους, γι' αυτό μην ανησυχείς. Πραγματικά είπα ότι δεν προλαβαίνουμε να συμμαζέψουμε, αλλιώς σήμερα δεν θα γινόταν το live, αλλά στα εκκλησιαστικά λόγω Πάσχα ευχαριστώ πολύ. Κυρία Νέτα μου, τι να σας πω τι γίνεται με τα εκκλησιαστικά. Εγώ θεώρησα ότι είναι το πιο σωστό, επειδή εκκλησιαστικά δουλεύουν όλα τα μαγαζιά, δεν είναι δικά μου σχέδια, είναι από το Ανθέμιο. Θεώρησα να κάνω προσφορά, δικά μου σχέδια, να μην έρθω σε αντιπαράθεση με κανένα κατάστημα, δεν θα το ήθελα άλλωστε αυτό ποτέ, οπότε θεώρησα ότι το πιο σωστό είναι όλα τα δικά μου σχέδια, 32 μετρητά και 4 σταμποτά σχέδια, όσα είναι δικά μου, να κάνω αυτή την προσφορά μείον 20%. Θεωρώ ότι κάτι παραπάνω, κάτι λιγότερο δεν είναι σωστό, γιατί είμαστε όλοι επαγγελματίες και σέβομαι όλα τα μαγαζιά, όλα τα καταστήματα σε όλη την Ελλάδα. Τα δικά μου όμως σχέδια είναι πάρα πολύ μεγάλη ευκαιρία για τις κυρίες που αγαπάτε να κεντάτε όμορφα σχέδια που είναι στάθη σκουμπιά, μείον 20%. Αυτό ήθελα να κάνω, αυτό είναι το σωστό και νομίζω ότι, είναι πάρα πολύ μεγάλη προσφορά, πρέπει να το καταλάβετε. Ναι κυρία Νέτα μου, μ' αρέσει να μου γράφετε και απορίες που έχετε και σκέψεις που έχετε και να το συζητάμε. Γι' αυτό το λόγο κάνω κάθε μέρα το live, γι' αυτό το λόγο είμαι κάθε μέρα εδώ, και πολλές φορές και οι κυρίες που φοβούνται για κάτι, δηλαδή ξέχασες να μου βάλεις βελόνες, δεν μου βάλεις ένα μουλινέ, λέω είμαι ένα κατάστημα που βγαίνει κάθε μέρα στο live, γνωρίζετε ότι πλέον υπάρχει ταυτότητα, είναι ένα μαγαζί με ταυτότητα πλέον, γνωρίζετε και εμένα και όλα λύνονται, όλα γίνονται, δεν θέλω να σας πιάνει πανικός για τίποτα, μα για τίποτα αυτό, γι' αυτό βγαίνω κάθε μέρα. Σήμερα ήταν μια δύσκολη μέρα, μια μέρα που όταν έχω πολύ κόσμο είναι πολύ μεγάλη χαρά, πάρα πολύ μεγάλη χαρά, αλλά έρχεται η ώρα του live και δεν έχω τίποτα. Οπότε είσαι εξαιρετική και πάντα σε ζητήσουμε, βοηθάς με χαρά και υπομονή. Κυρία Μαρία, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, βοηθάω όσο μπορώ. Θέλω να ξέρετε ότι το κατάστημα έχει πάρα πολύ κόσμο και στη λειτουργία του, στην κανονική λειτουργία του, και πολλές φορές απαντάω σε εσάς και αφήνω τις κυρίες τις πελάτησές μου εδώ στη Δράμα. Προσπαθώ να το διαχειριστώ όλο αυτό. Είναι πολύ μεγάλη τιμή και χαρά να μιλάμε και στο Messenger και στο Viber, αλλά πολλές φορές αργό. Αργό γιατί έχω πελάτες και εδώ. Εντάξει, προσπαθώ να τα συγχρονίσω όλα μαζί. Κάνει διακοπές. Γιατί κάνει διακοπές. Εδώ θα δείξω το κορίτσι μου. Λοιπόν, της λέω της Σωτηρίας μη φεύγεις, θα κάνουμε μαζί εδώ το live. Τι να πω, έχουν έρθει πάρα πολλά κεντήματα, πολύ όμορφα κεντήματα, εργόχειρα, για να τα τελειώσουμε, και σήμερα λάβαμε. Τι πήραμε σήμερα, θέλεις να δείξουμε τι πήραμε σήμερα? Τις πεταλούδες και τι άλλο, εσύ τι θα στείλεις, τι είναι αυτό που θα στείλεις, να δείξω αυτό. Το 264 είναι ένα σχέδιο σε λευκό ύφασμα κνωσός, σταμποτό, πάρα πολύ όμορφο, είναι από τα τελευταία σχέδια που έχω επιλέξει, νέα σχέδια, τελευταία νέα σχέδια από το Ανθέμιο, και σε λευκό κνωσός ύφασμα, τριπλό μουλινέ,
διπλά χρυσά. Αυτό το σχέδιο το αγάπησα πάρα πολύ, σας το έδειξα σε μπέζ ύφασμα. Εδώ έχει έρθει και λευκό και καμβά. Και σε καμβά υπάρχει αυτό το σχέδιο και είναι ένα πανέμορφο, είναι γεωμετρικό, μου θυμίζει Κρήτη, το έχω ξαναπεί αυτό και το αγαπώ πολύ. Έχει φανταστικά χρώματα, χρώματα που δεν φαίνονται τώρα, πρέπει να κεντηθεί. Στην όμορφη παρέα λέει η Τασούλα η Δούγκα και το καλύτερο κορίτσι Σωτηρία. Η αλήθεια είναι, Τασούλα μου, εδώ που είσαι στη Δράμα και έρχεσαι και μας βλέπεις και βλέπεις τι πανικός γίνεται και πόσο πολύ προσπαθώ για αυτό το live. Λοιπόν, εδώ, πολύ όμορφα χρώματα, σίγουρα και αντιμένο θα δείξει πιο ζωντανό, πολύ όμορφα σχήματα, ανθέμιο για ακόμη ένα μεσημέρι. Στο τέλος θα με παρεξηγήσετε με αυτό το ανθέμιο, αλλά είναι οι στάμπες και η εταιρεία που αγαπώ πάρα πολύ. Καλωσορίζω τις κυρίες, σήμερα δεν δείχνω κάτι, σήμερα μιλάμε μαζί για όλους σας. Κυρία Ευαγγελία, εγώ σας ευχαριστώ για όλα αυτά τα δέματα που στέλνω καθημερινά. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη, και πολύ αγχωμένη και τα δύο μαζί. Εγώ όταν ξεκίνησα το 19 που ξεκίνησα το site, ήταν στόχος μου να γίνει γνωστό σε όλη την Ελλάδα, αν όχι το Στάθη Σκουμπιά, τα υλικά που έχει το Στάθη Σκουμπιά, τις γνώσεις που έχει το Στάθη Σκουμπιά. Αυτό ήθελα πάρα πολύ και θέλω το καινούριο σχέδιο, οπότε θα το δούμε, κυρία Σάρα μου, αύριο να το ετοιμάσω, θα το δούμε παρέα. Είναι ένα ωραίο σχέδιο, οι κυρίες που έρχονται εδώ το βλέπουν σιγά σιγά. Είναι ένα διαφορετικό σχέδιο, μεγάλο καρέ, πολύ όμορφο. Αύριο θα το δείξω. Τελειώνει το μοσαϊκό, ξεκινάτε τις κορνίζες. Χαίρομαι πολύ κυρία Νίκη μου. Όμορφα σχέδια και το μοσαϊκό και οι κορνίζες. Λοιπόν, αυτό που γίνεται πανικός πραγματικά και χαίρομαι και νομίζω ότι τώρα λόγω Πάσχα, το ότι έρχεται το Πάσχα, θέλετε να φτιάξετε τα εκκλησάκια, τις εκκλησίες, θέλετε να κάνετε τη δική σας δωρεά, εδώ γίνεται ένας πανικός. Εγώ έκανα ανάρτηση εχθές και ένα πολύ όμορφο σετ από το Ποντολίβαδο Καβάλας, που έρχεται η κυρία Σημαίνια Εμμανουηλίδου, η κυρία Σημαίνια που μου κάνει την τιμή και κάνουμε μαζί όλο αυτό το σετ. Θέλω να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ. Είναι φωτογραφίες που δεν έχουν μπει ακόμη στο ιερό, δεν έχουν μπει ακόμη στην εκκλησία, αλλά μου έκανε μια πολύ όμορφη παρουσίαση, θα πω εγώ, μέσα από το σπίτι. Πολλά κομμάτια, πολλή δουλειά, πολύ κέντημα από την κυρία Σημαίνια και θέλω να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ. Θέλω να το πω και δημόσια, εκτός από την ανάρτηση που έχω κάνει. Τώρα, προσκυνητάρι, τι να πω, το πράσινο χρώμα φυσικά πιο λίγες κυρίες το επιλέγετε, είναι η αλήθεια. Υπάρχει όμως το μπλε και το μπορντό ή το μοβ και το μπορντό που γίνεται ένας χαμός. Το νούμερο 5 είναι το αγαπημένο σχέδιο γιατί είναι με ένα χρώμα. Το νούμερο 5 θα έλεγα ότι είναι και λίγο πιο εύκολο σχέδιο, ίσως γι' αυτό το επιλέγετε. Πάντα σε κνωσός ύφασμα. Εδώ το νούμερο 6 που έρχεται δίχρωμο πανέμορφο. Αυτό εδώ το κάναμε σήμερα, Σωτηρία. Ποιο? Αυτό εδώ που το δώσαμε στην Ανατολή να το τελειώσει. Το στείλαμε. Το στείλαμε. Το στείλαμε. Τελείωμα κεντήθηκε. Φόδρα, κρόση και φεύγει σήμερα. Είναι από τις δικές σας παραγγελίες και ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλω να πω ότι για τις κυρίες που δεν κεντούν, γιατί μας παρακολουθούν πολλοί κόσμος, υπάρχουν κυρίες που μας βλέπουν έστω για ψυχαγωγία και μου αρέσει πάρα πολύ όταν μου το λέτε αυτό. Αναλαμβάνουμε προσκυνητάρια. Σε 3 εβδομάδες να πω, γιατί είναι επαγγελματικά και τα χεράκια που θα το κεντήσουν και το γαζί που πλέον το αναλαμβάνει η Ανατολή και γίνονται την ίδια μέρα. Γρήγορα αναλαμβάνουμε να παραδώσουμε προσκυνητάρια. Αυτό το λέω γιατί υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος, υπάρχουν πολλές κυρίες που δεν προλαβαίνουν, που δεν ξέρουν, που δεν κεντούν. Και είμαστε εμείς εδώ και αναλαμβάνουμε
τα προσκυνητάρια. Να το πω, είναι πανέμορφα. Είσαι η παρέα μας κάθε μεσημέρι, λέει η κυρία Τασούλα, και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ γνωρίζω, μου το λέτε και στο τηλέφωνο φυσικά, γνωρίζω από εσάς ότι είμαι η παρέα σας, γι' αυτό και άνοιξα σήμερα. Κυρία Τασούλα, σήμερα ήταν από τις δύσκολες μέρες, έτοιμο να το δείξεις. Κυρία Κατερίνα μου πήγε πάνω και το στέλνουν τα παιδιά. Ναι, έπρεπε να το κρατήσω κάτω, αλλά το έχουν πακεταρισμένο και το στέλνουν τα παιδιά. Να πω ότι αυτά τα νέα σχέδια, το νούμερο 6, το νούμερο 7 που είναι δίχρωμα, με τα υλικά τους είναι στα 150 ευρώ, έτοιμο και ντυμένο με τις φόδρες, με τα λασέ, με τα πάντα. Και για τις κυρίες τώρα που το θέλουν έτοιμο, για να μην παρεξηγηθώ, και το νούμερο 5 που είναι το μονόχρωμο σε μπλε, μπορντό ή πράσινο είναι στα 130 ευρώ. Δεν έχει αλλάξει η τιμή του. 130 ευρώ. Αυτό είναι το 20άρικο, το 20 ευρώ να σας πω, είναι γιατί εγώ το δίνω στην κυρία που το κεντάει. Εντάξει, όσο έχει διαφορετικά χρώματα, όσο μεγαλώνει λίγο η δυσκολία στο κέντημα, ποτέ δεν αδικώ, ποτέ τις κυρίες που κεντάνε. Κάτι που είναι χειροποίητο. Οπότε, για τις κυρίες που ενδιαφέρονται για έτοιμο, 130 ευρώ, το νούμερο 5, πράσινο, μπορντό ή μπλε ή μοβ, ό,τι χρώμα θέλετε, και τα δίχρωμα το 6 και το 7, στα 150 ευρώ ολοκληρωμένο, τελειωμένο με τα γαζιά, το εξαιρετικά γαζιά και με τα καλύτερα υλικά. Έτσι τώρα, γιατί έπιασα το προσκυνητάρι και έτσι, γιατί με πάει ο λόγος μου τώρα. Λοιπόν, έχω δείξει τις προσφορές τις οποίες η αλήθεια είναι ότι τις περιμένετε και χαίρομαι πολύ γι' αυτό. Θέλω να σας πω όμως ότι η συλλογή από το Ανθέμιο, από τα Σταμποτά είναι πάρα πολύ μεγάλη και έχουν εξαιρετικά σχέδια. Εξαιρετικά όμως σχέδια, έτσι. Αυτό, τι να θυμίσω, και εκεί μας ξεσηκώνεις, πάντα έπρεπε να τελειώσω κάτι που φτιάχνω και μετά να αρχίσω κάτι άλλο. Τώρα πιάνω μία το πλεκτό και μία την αναγέννηση. Θα σας πω κάτι τώρα. Εγώ που έχω και πλέξιμο μέσα στο μαγαζί και όλα τα υλικά για να κάνετε τσάντες, πείτε μου πόσο καιρό έχω να παρουσιάσω υλικά για τσάντα, πόσο καιρό έχω να δείξω κλωστές για τσάντες, τους πάτους, τα χερούλια που γίνεται ένας χαμός, δουλεύει δράμα με αυτό, όμως εγώ πόσο καιρό δείχνω μόνο κέντημα. Αυτό αγαπάω, τι να κάνω. Δεν είμαι καλή επαγγελματίας, εσείς μπορεί να με λέτε καλή και στην παρέα σας, αλλά δεν είμαι σωστή. Έπρεπε να δείχνω τα πάντα μες στο μαγαζί και στη ραπτική μου, αδικημένη, αλλά εγώ εκεί στο κέντημα. Έχω τρέλα, τι να κάνω τώρα, έχω τρέλα. Λοιπόν, τα στάχια που λέω εγώ, αγαπώ αυτή τη σειρά. Εδώ έχω πολύ ωραίο χρώμα, πολλά χρώματα σε αυτό το σταμποτό. Μία τραβέρσα, δεν έβγαλα την κρεμάστρα του, 1,35 και τιμή 40 ευρώ. Εδώ είμαστε Κνωσός. Πάρα πολύ ωραίο σχέδιο. Πάρα πολύ ωραίο και τελειωμένο, το φαντάζομαι στρωμένο 1,35 σε τραπεζαρία. Φανταστικό και πολλά χρώματα. Το αγαπώ πολύ, όλα βρίσκονται μέσα στο site Στάθη Σκουμπιά, αλλά η αλήθεια είναι ότι όσο τα βλέπουμε στο live είναι καλύτερα. Όσο τα δείχνω στο live είναι καλύτερα. Ένα σχέδιο που αγαπήθηκε πάρα πολύ. Εντάξει, τι να πω για αυτό το σχέδιο. Ακόμη και σήμερα έδωσα και τραβέρσα, έδωσα και καρέ. Είναι ένα σχέδιο που νομίζω ότι όλη η Ελλάδα το κεντάει αυτό. Δεν ξέρω γιατί. Πόσες κυρίες το έχετε επιλέξει? Το νούμερο 367, τραβέρσα, σεμέν, καρέ, πετσετάκια. Δεν ξέρω τι να πω για αυτό το σχέδιο. Δεν ξέρω τι να πω. Πόσα live έχω κάνει με αυτό το γεωμετρικό σχέδιο. Ειδικά λίγο πιο μεγάλη ηλικία κυρία, αν μου έρθει και θέλει να κεντήσει, λέω κάντε κάτι μοντέρνο, κάντε ένα σχέδιο που δεν θα το περιμένει κανείς. Εύκολο, με 2 χρώματα, θέλω να απασχολήσουμε το μυαλό μας, θέλω να είμαστε δημιουργικοί, με πολύ πολύ όμορφο σχέδιο και λέω σε όλες τις κυρίες κάντε μου ένα μοντέρνο σχέδιο. Και εμείς το αγαπάμε. Ναι, γιατί είναι φανταστικό. 2 χρώματα. 2 χρώματα. Αυτό που εντάξει έχει τρελάνει κόσμο, να εδώ σε ένα πετσετάκι, είναι η μέντα με το καφέ.
Κεντάτε τη μέντα. Η μέντα με το καφέ, ένας πανικός. Σειρά ολοκληρωμένη, καρέ, σεμέν, πετσετάκια, τραπεζομάντιλο, τραπεζοκαρέ. Είναι ένα φανταστικό σχέδιο, ένα σχέδιο που μας μπερδεύει στο πόσα κομμάτια τελικά έχει. Το κεντυμένο πετραχίλι ήταν υπέροχο στο χθεσινό live, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Η αλήθεια είναι ότι ήρθαν κυρίες και σήμερα να το δούνε, όμως το έχω παραδώσει. Εάν έρθει και κάποιο άλλο από κυρία, γιατί έχουμε στείλει αρκετά πετραχίλια για το τελείωμα, θα το ξαναδείξω. Το έχω παραδώσει και ταξιδεύει, ξέρω ότι το έχω παραδώσει. Αλλά είναι η αλήθεια ότι ήρθαν και σήμερα κυρίες να το δούνε και πάρα πολύ ωραία δουλειά. Το ύψος του είναι, το μάκρος είναι 1,5 μέτρο, γιατί εχθές είχα και κάποιες ερωτήσεις για το ύψος που έχει το πετραχίλι, είναι 1,5 μέτρο και έγινε πάρα πολύ ωραία η δουλειά του. Έχει πολύ ωραίο πατρόν από το ανθέμιο, πάντα ανθέμιο, τι άλλο. Εγώ έχω και σχέδια της Κομπελίν που μιλάω μία φορά το μήνα γι' αυτό και 29 μέρες για το ανθέμιο. Γεια. Λοιπόν, τι άλλο να πω. Κομπελίν. Ναι, μιλάω μία φορά το μήνα για την Κομπελίν. Την πεταλούδα την έχω ξεχάσει, είναι η αλήθεια. Και όλα τα υπόλοιπα είναι ανθέμιο. Όλα. Θα μας πείτε την τιμή για το πετραχίλι. Ναι, βεβαίως. Η τιμή για το πετραχίλι ξεκινάει 60 ευρώ. 60 ευρώ το πετραχίλι. Θέλει κλωστές, φόδρα, κουμπιά. Θέλω να σας πω ότι τα υλικά που βάλαμε μετά, δηλαδή η φόδρα, όχι οι κλωστές, η φόδρα, τα κουμπάκια, το κρόσι και η δουλειά, τα γαζιά όλα, 49 ευρώ. Αν αυτό σας βοηθάει. Αν αναλάβω εγώ όλο εξ ολοκλήρου το πετραχίλι από την αρχή μέχρι το τέλος, είναι στα 200 ευρώ. Κάποια κυρία θα το κεντήσει και κάποια κυρία θα το γαζώσει και όλα μαζί τα υλικά είναι στα 200 ευρώ, γιατί είχα και αυτή την ερώτηση σήμερα. Δεν αφήνουμε κάποια τιμή απ' έξω, ούτως ή άλλως όλα πρέπει να λέγονται. Και γιατί όχι. 60 ευρώ ξεκινάει για εσάς που ίσως έχετε κλωστές, που ίσως έχετε υφάσματα, έχετε και τα κουμπιά κτλ. Τα γαζώσετε και μόνοι σας. Από εμάς ξεκινάει 60 ευρώ το πετραχίλι. Είναι πάρα πολύ ωραία δωρεά, είναι λίγο πιο προσωπική και είναι πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, θέλετε να είστε καινούργια στην παρέα και έχετε πάθει πλάκα, η κυρία Όλγα Ξηρογιάννη. Κυρία Όλγα μου, καλώς ήρθατε. Εγώ να σας πω μία που μου λέτε ότι είστε καινούργια στην παρέα. Είναι από το 19 πολύ διστακτικά, ντροπαλά έως τρέμουλο, κάνω 19 με 20 και 21 2020-2021 βίντεο και δειλά-δειλά έρχομαι το 21 κάπου στο τέλος της χρονιάς και ξεκινάω να κάνω live. Φυσικά έρχονται αναμνήσεις στο Facebook και βλέπω τα πρώτα μου live πώς ήμουνα και κάθε φορά και καλύτερα. Αυτό θα πω εγώ, κάθε φορά και καλύτερα. Και με κόσμο που με ακολουθεί, τώρα θέλω να σας πω, γιατί ξέρω ότι θα χαρείτε πάρα πολύ με τη δική μου τη χαρά, σιγά σιγά ομογένεια, εξωτερικό, και εκεί είναι η μεγάλη μου χαρά, εκεί είναι η μεγάλη μου έννοια πλέον. Θέλω να πω ότι σέβομαι πάρα πολύ όλες σας, αλλά ζείτε και σε πόλεις που υπάρχουν καταστήματα κεντήματος, όμως στο εξωτερικό έρχομαι και συμπληρώνω τον ελληνισμό. Να σας το πω, να χαίρεστε για μένα, όσες με αγαπάτε, όσες με ακολουθείτε. Αυτό. Είμαι πολύ χαρούμενη, είμαι πολύ περήφανη γι' αυτό. Χαίρομαι πολύ κόσμο που μας βλέπει στο εξωτερικό, τι να πω. Είναι ένα όνειρο που το ήθελα πάρα πολύ. Θέλετε να ρωτήσετε κάτι? Δεν ξέρω τι κάνεις, Σωτηρία, εσύ? Τι να δείξουμε? Τώρα έτσι να αρπάξω το σχέδιο, να σας δείξω το καινούριο, αλλά είναι καλύτερα να το σιδερώσω και να το δείξω πάνω στο τραπέζι μας αύριο. Δείξτο. Να το δείξω? Ναι, δείξτο. Γιατί? Δείξτο. Χωρίς τελείωμα? Ναι. Είναι ένα σχέδιο λοιπόν, μία που μιλάω. Και μία με τελείωμα.
Αλήθεια λες? Ναι. Θα σας πω τώρα κάτι, επειδή μιλάω για την Ελλάδα και επειδή η σκέψη μου ήταν για την Ελλάδα, το νέο μου σχέδιο έχει να κάνει με την Ελλάδα. Θέλω να την εκπροσωπήσω όσο μπορώ στο εξωτερικό με το κέντημα. Και έρχεται ένα κέντημα με ένα σχέδιο... Τέλειο. Με ένα σχέδιο τέλειο. Η Βασούλα, η αδελφή μου, η αλήθεια είναι, ποτέ δεν μου έχει πει αυτή τη λέξη τέλειο για κανένα κέντημα. Με αυτό έχει τρελαθεί. Λοιπόν, είναι ένα κέντημα που είναι Ελλάδα, που είναι, θέλω να μας εκπροσωπεί σε όλο το εξωτερικό και όχι μόνο, να μας εκπροσωπεί σε μέρη που αισθάνεστε ότι ταιριάζει στο σπίτι, στο χώρο σας, στην κουλτούρα σας. Είναι Ελλάδα, εντάξει. Τι να κάνω τώρα, η Βάσα με πιέζει. Και είναι το σχέδιο, δεν ξέρω, θα το δείξω και αύριο στρωμένο και καθαρό. Κνωσό ύφασμα, 1,20, ένα μεγάλο καρέ. Τι να πω. Ελλάδα. Η τέχνη των ήχων. Έχει τα πάντα, έχει κύονες. Αυτό ήθελα πραγματικά. Η σκέψη μου έχει βγει έξω από τα σύνορα της Ελλάδας και χαίρομαι πάρα πολύ. Είμαι πολύ περήφανη. 33ο σχέδιο και το πρώτο σχέδιο που θέλω να έχει πάνω στοιχεία ελληνικά, στοιχεία Ολυμπιακούς Αγώνες, στοιχεία Ελλάδας. Έχει πολύ λεπτομέρεια. Κνωσό ύφασμα, τριπλό μουλινέ, δεν θα μπορούσα και δεν ήθελα να έχει χρώμα και είναι όλο με μαύρο μουλινέ. Φυσικά αυτό που θέλω να επιλέξω είναι, τι μου κάνετε τώρα εγώ... Φαίνεται τόσο ωραίο που ούτε καν φαίνεται μαύρο, σαν καφέ σκούρο. Φαίνεται σαν καφέ σκούρο. Είναι μαύρο γιατί ήθελα να του δώσω όση έγλη. Ξέρετε πόσο πολύ αγαπώ, καμιά φορά μου λέει η μαμά μου πόσο πολύ αγαπάς την Ελλάδα. Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Λοιπόν, με συγκινεί όλο αυτό, το ήθελα αυτό το κομμάτι, το ήθελα πάρα πολύ. Περιμένω όλες τις κυρίες με τόση αγωνία, ειδικά επειδή έχω πάρα πολλές επαφές τώρα με την Αμερική, σας περιμένω, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη στήριξη και αύριο θα είναι με το τελείωμα, δεν ξέρω, θα το δώσουμε για τελείωμα. Και αύριο και μεθαύριο και τη Δευτέρα. Και κάθε μέρα. Λοιπόν, είναι ένα έργο τέχνης, ένα έργο που θέλω να μείνει, θέλω να ξεκινάει από τη Δράμα, από την μικρή μου πόλη και θέλω να ταξιδέψει σε όλο τον κόσμο αυτό το σχέδιο, πραγματικά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο σας, να είστε καλά, να τα πούμε αύριο. Στις 2:30 ώρα ακριβώς. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο σας. Αυτά όλα γίνονται χάρη σε εσάς. Με ενθαρρύνετε και δεν σταματάω σε νέα σχέδια, δεν σταματάω με τίποτα. Με τίποτα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε καλά, θα τα πούμε αύριο στις 2:30 ώρα. Γεια σας.